Επειδή ξέρω ότι υπάρχει ανάγκη κάποιες φορές να χρησιμοποιηθούν λίγο μεγαλύτερα αγκίστρια, λόγω ότι τα ψάρια είναι μεγάλα, λόγω του ότι δεν εμπιστευόμαστε τα μικρά αγκίστρια και τα φοβόμαστε να μην ανοίξουν, αν και σας είπα ότι αν τα χρησιμοποιείτε με τον τρόπο, με τα ψηλά εργαλεία, με το μαλακό καλάμι, με τα σωστά τα φρένα, δεν υπάρχει περίπτωση να ανοίξει έστω και το μικρό αγκίστρι και θα καρφώσει και θα σας δώσει το ψάρι. Εντάξει, ένα μεγάλο ψάρι δεν θα το βγάλετε σε 2-3 λεπτά πάνω, θα κάνετε 5 ή 10 λεπτά να το βγάλετε. Δεν έγινε και κάτι. Το ψάρι θα σας το δώσει. Αλλά τέλος πάντων, αν θέλουμε λίγο να μεγαλώσουμε τα αγκίστρια, και πάλι σας το λέω όχι πολύ, λίγο, και να μην έχουμε το πρόβλημα του να κρέμεται το αγκίστρι κάτω από τη φούντα και να έχουμε άστοχα χτυπήματα, εγώ χρησιμοποιώ αυτό το νηματάκι, το οποίο μέσα είναι με πυρήνα φλωροκάρμπον, όπως το λένε, δηλαδή έχει φλωροκάρμπον μπετονιά, και τι κάνει, το βοηθάει ώστε να μην βαραίνει το νήμα ενώ μουσκεύει και να κάθεται μέσα στο νερό πιο ήσυχα από ότι το απλό το νήμα. Τώρα εδώ δεν ξέρω αν φαίνεται η μπετονιά. Μέσα το νήμα είναι κούφιο και έχει αυτή την μπετονιά. Οπότε σε αντίθεση με το απλό το νήμα που θα μου σκέψει και θα βαραίνει πιο εύκολα ρεματοσιά με ένα μεγάλο αγκίστρι, είπαμε αν τη χρησιμοποιείτε έτσι με τα μικρά αγκίστρια δεν έχετε θέμα. Αν θέλετε λίγο να τα μεγαλώσετε, για μένα εγώ προτείνω να χρησιμοποιήσετε αυτό το νήμα, το οποίο έχει την μπετονιά μέσα και το βοηθάει να κάθεται το αγκίστρι πιο καλά, πιο ευθεία, για να μην βαραίνει και πέφτει κάτω από την τρέση και έχει τα άστοχα χτυπήματα. Τώρα βέβαια ο τρόπος που γίνεται αυτή η αρματοσιά δεν είναι εύκολος, είναι πιο χρονοβόρος, σας φάει πιο πολλή ώρα για να το κάνετε. Απλά για μένα είναι πιο σωστό, αν θέλετε να τα μεγαλώσετε, να κάνετε αυτό το πράγμα. Να χρησιμοποιήσετε αυτό το νήμα. Τώρα το πώς το δένουμε αυτό το αγκίστρι. Είχαμε δείξει όχι παρόμοιο τρόπο, είχα ακριβώς με το ίδιο νήμα, σας είχα δείξει και πώς δένουμε τα αγκίστρια του slow. Θα σας δείξω και εδώ περιληπτικά πώς μπορούμε να τα δέσουμε. Αυτό που κάνω εγώ είναι το εξής. Τραβάω λίγο το νήμα πάνω για να χαλαρώσει και παίρνω το αγκίστρι και τοποθετώ με τη μύτη προς τα κάτω. Βάζω δηλαδή μέσα στο κούφιο το σημείο τη μύτη του αγκιστριού. Το βοηθάω εδώ έτσι ώστε να περάσει. Το ξέρω, δεν είναι εύκολο, δύσκολο είναι, αλλά είναι πιο σωστό. Αν θέλετε, επαναλαμβάνω, να μεγαλώσετε λίγο τα αγκίστριά σας και να μην έχετε το πρόβλημα. Τώρα σε αυτό το σημείο, αφού έχουμε περάσει το αγκίστρι μέσα από το νήμα, όπως βλέπουμε εδώ, το πιάνουμε με τη βοήθεια του μηχανήματος και το δένουμε με τον ότερ. Το ταιριάζουμε λίγο εδώ να πάει στρωτά και μετά το πάμε σφιχτά. Κόβουμε εδώ την πρώτη άκρη και τυλίγουμε σφιχτά και μία προς τα πίσω. Στο τελείωμα κάνουμε περάσματα έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο, σαν τσακιστές.
κόβουμε. Και με λίγο με τον αλτήρα προσεκτικά την άκρη εδώ και αυτά. Και οπωσδήποτε σε αυτό το σημείο βάζουμε κόλλα. Βάζουμε και από την κάτω μεριά κόλλα. Το σκουπίζουμε, τα αφήνουμε να στεγνώσει. Λοιπόν, αφού έχω κολλήσει, έχει κολλήσει το αγκίστρι μας καλά με το νήμα, τώρα κάνω το εξής. Διπλαρώνω εδώ και κάνω μια θηλιά. Δεν χρειάζεται να είναι πολύ μεγάλη. Τώρα εδώ μέσα σε αυτή τη θηλιά μπορούμε είτε εδώ να περάσουμε την κορδέλα, και να σφίξουμε τη θηλιά. Μπορούμε να το κάνουμε με αυτόν τον τρόπο, είτε να κάνουμε τον κόμπο και να βάλουμε την κορδέλα μετά και να τη σφίξουμε με μια χαντρούλα φωσφόρου που θα βάλουμε. Τέλος πάντων, έτσι με αυτόν τον τρόπο είναι πιο σταθερό. Βέβαια, αν μας κόψουν την κορδέλα πρέπει να λύσουμε τον κόμπο να την ξαναβάλουμε. Διαφορετικά μπορούμε να κάνουμε το εξής. Να κάνουμε τον κόμπο μας εδώ και μια πετονιά να περάσουμε μέσα μια χάντρα και να περάσουμε την κορδέλα εδώ και να σφίξει με τη χάντρα. Τώρα γιατί έβαλα πρώτα την κορδέλα? Για να μετρήσω το μήκος που θα κόψουμε το νήμα, για να τοποθετήσουμε το δεύτερο αγκίστρι. Δεν θέλουμε να είναι ούτε μετά πολύ μακριά από την κορδέλα, αλλά ούτε πολύ μέσα. Το βάζουμε εδώ, σε αυτό το μήκος, εδώ που κάνει το βέι κορδέλα. Οπότε κόβουμε εδώ το νήμα. Και με τον ίδιο τρόπο που δέσαμε το αγκίστρι αυτό, θα δέσουμε και το επόμενο. Λοιπόν, έχουμε δέσει και το δεύτερο μας αγκίστρι, το κάτω, με τον ίδιο τρόπο. Έχουμε περάσει τη χάντρα που σφίγγει την τρεσούλα και βοηθάει, βέβαια είναι φωσφόρου και βοηθάει στα βαθιά. Και εδώ περνάμε το solid ring. Λοιπόν, έχουμε περάσει και το solid ring, όπου μετά εδώ δένουμε το παράμαλό μας. Λοιπόν, τώρα τη συγκεκριμένη αρματοσιά την έχω κάνει, το μέσα αγκίστρι είναι λίγο πιο ενισχυμένο, λίγο πιο βαρύ, αλλά επειδή είναι κοντά, είναι κοντό, δεν έχει θέμα. Αν το βάζαμε εδώ μακριά, ίσως μας δημιουργούσε πρόβλημα και κρεμότανε. Αν θα βάλω λίγο πιο μεγάλο αγκίστρι, προτιμώ να το βάζω μέσα. Το έξω το αγκίστρι, το μακρύ, είναι πιο μικρό, πιο ελαφρύ, οπότε δεν έχει πρόβλημα μέσα στο νερό. Τώρα με αυτή τη συγκεκριμένη αρματοσιά, σαν αυτή, θα δούμε τι άλλα πράγματα μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε να βάλουμε μια σιλικόνη που σας... Οπότε θα έρθει και θα γίνει ακριβώς αυτό το πράγμα. Οπότε δημιουργούν δονήσεις.
Και αυτή η τρέσα δημιουργεί δονήσεις και ουρά από τη σιλικόνη. Μία λύση είναι αυτή, να κάνουμε αυτό το πράγμα. Μία άλλη λύση είναι να βάλουμε ένα μικρό σιλικονάκι όπως χρησιμοποιούσαμε πριν εδώ ή να βάλουμε κάτι τέτοιο. Επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και αυτά που μοιάζουν σαν καβούρια. Σαν καβούρια, γαρίδες, δεν ξέρω τώρα τι ακριβώς είναι αυτό το πράγμα εδώ, αλλά και να το τοποθετήσουμε, επειδή αυτό δεν είναι αρκετά μακρύ, η σιλικόνη αυτή. Αν την βάλουμε εδώ, θα είναι πολύ μέσα, πιθανόν δεν θα δουλεύει σωστά, οπότε επιλέγουμε να την βάλουμε στο έξω το αγκίστρι και απλά θα την προχωρήσουμε, θα βγάλουμε το αγκίστρι σε αυτό το σημείο εδώ για να είναι κοντά. Οπότε με τον ίδιο τρόπο ίσως σας φαίνεται πολύ φτωχή η τρέσα ή δεν ξέρω, αλλά παιδιά είναι πάρα πολύ αποδοτική. Την έχω χρησιμοποιήσει, τα καβουράκια αυτά δεν τα έχω δοκιμάσει, σήμερα τα πήρα. Σας τα δείχνω σαν ιδέα, θα τα δοκιμάσω, αλλά πιστεύω ότι θα έχουν αποτέλεσμα. Μια πάρα πολύ απλή τρέσα, αλλά πάρα πολύ αποδοτική. Εδώ παρόλο που βάζουμε το καβούρι, τέλος πάντων τη σιλικόνη, καβούρι δεν μοιάζει με καβούρι, τέλος πάντων, παρόλο που βάζουμε τη σιλικόνη, η αρωματοσιά, το αγκίστρι, το μακρύ δεν βαραίνει, γιατί όλο αυτό δημιουργεί μία άνοση. Οπότε όταν θα μπει μέσα στο νερό θα έρθει και θα σταθεροποιηθεί στην ίδια ευθεία. Άσε που και να μείνει λίγο κάτω αυτό ή να πάει λίγο πιο πάνω, πιθανότατα θα έρθει το ψάρι και θα στοχεύσει εδώ. Εδώ έχω χρησιμοποιήσει μια τρέσα η οποία δεν έχει οι μακριές, οι φούντες λείπουνε, όπως αυτή εδώ. Λείπουν αυτά εδώ τα πράγματα. Κάποιες έρχονται μαζί με την μακριά τη φούντα, κάποιες άλλες όχι, τέλος πάντων δεν μας πειράζει. Είναι μια τρέσα η οποία δεν έχει τις μακριές φούντες. Τώρα σε αυτή την περίπτωση τι μπορούμε να κάνουμε? Να πάρουμε αυτή τη σιλικόνη, η οποία είναι μακριά, αρκετά μακρουλή, και να την τοποθετήσουμε στο μέσα το αγκίστρι. Οπότε, βλέπετε εδώ τι ωραία που έρχεται και στρώνει. Τη δουλειά στην ουσία που θα έκανε όλα αυτά μέσα στο νερό, οι τρέσεις αυτές και τα λεπτά και το χοντρό δημιουργούν δονήσεις μες στο νερό. Αυτή είναι η δουλειά τους. Δημιουργούν δονήσεις, προκαλούν τα ψάρια. Την ίδια δόνηση μπορεί να κάνει και η ουρά μιας σιλικόνης, το οποίο είναι και αυτό εξίσου κάτι δελεαστικό και αποτελεσματικό. Και μερικές φορές τα απλά τα πράγματα αποδίδουν άσχετα με το αν μας χτυπάνε εμάς στο μάτι ή όχι. Μια άλλη λύση είναι να χρησιμοποιήσετε κοντύτερη σιλικόνη, όπως παράδειγμα αυτή εδώ, στο ίδιο στυλ είναι, πιο κοντή, αλλά να τη βάλουμε στο έξω το αγκίστρι. Υπάρχουν και αυτά της Χαγιαμπούσα, ονομάζονται worm, σιλικονούχο είναι στην ουσία, το οποίο μπορούμε να το τοποθετήσουμε είτε σε μια δικιά μας αρματοσιά είτε σε μια έτοιμη αρματοσιά, όπως θέλουμε.
βοηθάει και αυτό. Γενικά είπαμε ότι μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα στο tire rubber παίζοντας με τις σιλικόνες. Μία άλλη λύση λοιπόν είναι και αυτή, το worm. Το τοποθετούμε, είτε το δένουμε πάνω εδώ, είτε αν θέλουμε το τοποθετούμε εδώ μέσα, περνώντας από το λαστιχάκι στο κούμπομα. Και αυτό κάνει τις κινήσεις μέσα στο νερό και βοηθάει στην προσέγγιση, τραβάει τα ψάρια με τις κινήσεις και τις δονήσεις που παράγει. Να σας δείξω και μια έτοιμη αρματοσιά της Eco Gear, η Aqua Araba Rig, η οποία είναι ιδιαίτερη αρματοσιά. Όπως θα δούμε εδώ, το εσωτερικό αγκίστρι είναι μεγάλο, υπάρχει λόγος που είναι μεγάλο, και στο εσωτερικό υπάρχει ένα πράγμα σαν ελαττήριο, εδώ, και το αγκίστρι του έξω είναι πιο μικρό. Τώρα αυτή η αρματοσιά είναι φτιαγμένη έτσι, είναι έτοιμη αρματοσιά, είναι φτιαγμένη έτσι για τον εξής λόγο. Υπάρχουν τις Eco Gear, αυτά εδώ τα πράγματα είναι στην ουσία βιοδιασπόμενα δολώματα, που σημαίνει ότι τρώγονται κανονικά από τα ψάρια. Είναι εμποτισμένα με φερορμόνες και ενισχυτικά, τρώγονται κανονικά από τα ψάρια, κυκλοφορούν και με τη χαλωτή ουρά και με ίσχυη ουρά. Στην ουσία κάνουν το ρόλο που παίζει και η σιλικόνη, αλλά έχουν το πλεονέκτημα ότι είναι εμποτισμένα με φερομόνες και τρώγονται κανονικά από τα ψάρια. Δηλαδή, αν το χτυπήσει και το τραβήξει, το δαγκώσει και το φάει, θα ξαναπάει γιατί είναι φαγητό. Λοιπόν, τώρα αυτό πώς το τοποθετούμε? Το βάζουμε με αυτόν τον τρόπο μέσα. Και εδώ σε αυτό το σημείο ειδώνουμε το ελαττήριο και αυτό συγκρατεί το δόλωμα έτσι ώστε να μην μπορούν να το βγάλουν τα ψάρια και να το πάρουν από πάνω. Οπότε η αρματοσιά μας είναι αυτή. Υπάρχει και το μακρύ αγκίστρι εδώ, σε περίπτωση που χτυπήσει το ψάρι να πιαστεί πιο εύκολα, και αυτά κάνουν τις κινήσεις που κάνει μια σιλικόνη μέσα στο νερό, αλλά επαναλαμβάνονται είναι βιοδιασπόμενα δολώματα, εμποτισμένα με διάφορες φερορμόνες και μυρωδικά, τρώγονται κανονικά από τα ψάρια. Τώρα αυτή την αρματοσιά μπορούμε, αν θέλουμε, να βγάλουμε το στριφτάρι από εδώ και να τη δουλέψουμε όπως άλλες αρματοσιές, περνώντας, κάνοντας τον κόμπο εδώ. Είτε με οποιοδήποτε τεχνητό μπορούμε να το δουλέψουμε. Απλά να σας πω και το εξής, ότι αν πάτε ψάρεμα, ρίξτε αυτό το δόλωμα μέσα, το βιοδιασπόμενο, δεν χτυπήσει κάτι, δεν σας το χαλάσει κάτι, το βγάζετε, το ξεπλένετε με λίγο γλυκό νερό, το σκουπίζετε να μην έχει καθόλου υγρασία πάνω του και το ξαναβάζετε μέσα στο σακουλάκι για την επόμενη φορά. Αν θα το αφήσετε έξω, μέσα στο σακουλάκι έχει κάποιο υγρό που τα συντηρεί. Αν θα το αφήσετε έξω, θα σκληρύνει και δεν θα μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί. Το ρίχνετε μέσα στο φακελάκι του, κλειστό, σφραγίζει και το χρησιμοποιείτε την επόμενη φορά. Είπαμε λοιπόν ότι έχουμε πάρα πολλές επιλογές και μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα με το tire rubber. Μπορούμε να το δουλέψουμε είτε απλώς σαν φούντα, σαν μια σκέτη απλή αρματοσιά. Έχω ετοιμάσει διάφορες αρματοσιές εδώ, έχω αρκετές, είναι κάποιες από αυτές που σας δείχνω, οπότε αναλόγως των συνθηκών εδώ έχω κάνει μια αρματοσιά με μια εξτρά μακριά τρέσα. Εδώ αυτή η αρματοσιά είναι με δύο
τρέσσες, η μία είναι φωσφόρου. Εδώ έχω κάνει μια αρματοσιά με μια σιλικόνη. Αυτή την αρματοσιά την έχω δείξει, είναι επίσης πάρα πολύ αποδοτική. Φαίνεται απλή, αλλά είναι πάρα πολύ αποδοτική αρματοσιά. Άλλη μια τρέσα εδώ. Εδώ έχουμε παίξει με το worm. Μπορούμε να παίξουμε, όπως σας είπα, με αρκετές σιλικόνες που δανειζόμαστε, που τις παίρνουμε από το LRF που χρησιμοποιούν. Εδώ έχουμε παίξει με ένα στυλ καβουράκι, δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, ή ακόμα και αυτό. Να πούμε και κάτι τελευταίο, γιατί πολλοί φίλοι ρωτάνε να το δολώσουμε, να μην το δολώσουμε. Εγώ προσωπικά, παιδιά, το δουλεύω πάντα αδόλωτο, για το λόγο του ότι πειραματίζουμε και προσπαθώ να δω κάποια πράγματα που δουλεύουν περισσότερο, να βγάλω κάποια συμπεράσματα. Και για το λόγο του ότι στοχεύω ίσως σε μεγαλύτερα ψάρια του κοπαδιού. Αν το δολώσετε θα πέφτουν πάνω και μικρά. Τώρα αυτό δείτε το εσείς. Αν έχει μικρά ψάρια κάτω του μισού κιλού 700 γραμμάριων που είναι δύστροπα και δεν τρώνε, μπορείτε να το δολώσετε. Αν έχει μεγάλα ψάρια κάτω, πιστεύω ότι πηγαίνουν και χωρίς δόλωμα. Καλό είναι να ρίξετε πρώτα χωρίς δόλωμα, αν δείτε ψάρια κάτω, να δείτε αν χτυπάνε, πώς συμπεριφέρονται, και αν δείτε ότι είναι δύστροπα και δεν τρώνε, τότε μετά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε δόλωμα. Αλλά καλά είναι οι πρώτες δοκιμές να τις κάνουμε χωρίς δόλωμα. Γιατί με το δόλωμα δεν θα μπορούμε να βγάλουμε εύκολα συμπεράσματα το τι δουλεύει καλύτερα, το τι όχι, γιατί υπάρχει το δόλωμα πάνω. Εφόσον δεν υπάρχει το δόλωμα, τότε μπορείτε να βγάλετε καλύτερα συμπεράσματα. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο και εγώ κατέληξα σε κάποιες αρματοσιές που σας τις έχω δείξει, όπως αυτή εδώ με τη σιλικόνη, ή αυτή εδώ με τη λωρίδα, τη μακριά τη σιλικόνη, γιατί τα χρησιμοποιούσα πάντα χωρίς δόλωμα. Και εκεί χωρίς το δόλωμα βλέπεις πάνω διαφορά τι δουλεύει καλύτερα σκέτο. Βέβαια σας είπα, αν τα ψάρια είναι μικρά, είναι δύστροπα, δεν τρώνε ή δεν είναι η ώρα τους και δεν μπορείτε να τα προκαλέσετε, υπάρχουν και μέρες που ό,τι και να κάνουμε, κακά τα ψέματα, αν δεν έχουν όρεξη, δεν έχουν όρεξη.